Μεσιέ, τι κάνεις? Σε παίρνω βίντεο για να πεις το. Είμαστε έτοιμοι, μόλις φτάσαμε στο αεροδρόμιο. Ναι, Και ετοιμαζόμαστε. να πάμε Star Wars Celebration. επομένη, ναι, από εκεί. Λοιπόν, φτάνουμε στο Excel. Είναι μαύρα μεσάνυχτα. Και παραπάνω. Έχουμε έρθει για να πάρουμε το badge μας. Να πάρουμε τέλος πάντων το περιβραχιόνιό μας. Εδώ. Είδαμε ένα Darth Maul από την 501. Έπρεπε να το πάρουμε το Darth Maul. Ναι, στο γυρισμό που έχουμε δούμε. 501 είναι άτομα φορωμένα. Κάπου εκεί θα καταλήξουμε και εμείς. Καλά, δεν νομίζω να μεταμφιεστώ ποτέ στον Darth Maul. Εντάξει, διάλεξε κάτι άλλο ρε παιδί μου. Ρέι, όχι είναι. Αύριο πιστεύω θα έχει δράση, τώρα όλοι έχουν πάει για ύπνο. Πάμε να πάρουμε τα πάσα μας για να μην περιμένουμε. Να πάρουμε το πάσο μας, ναι. Those were pre-order, but these ones have everything in them. Okay. Γιάννη, σε φιλμάρω. Σε φιλμάρω. For the, you know, we travel a long way to get here. So. Where have you travelled from? We didn't travel so far actually. Okay, yes, but from our origins from Greece. But Well, we're Greek, but we traveled from France and Germany separately, so Okay. not so far. I guess a lot of people travel from like yeah, much farther. We should have a competition, shouldn't we? Yes, Person that's travelled the furthest gets Yes. the prize. yes, good idea. What's the one that you've seen so far? I don't know really. I think because most of it's been European. Okay. European, American and European. I can't think. I'm not aware of anybody that's like No come Martians. from Tatooine, Tattooing, you know. Australia. That would be Australians, something. Anyway, all right. 6 a.m. you get your wristbands. At You 6 want them for your events over there. 6 a.m. Yeah. You choose 2 of the 4 events. Είναι το πρωί του Star Wars Celebration, μόλις ξυπνήσαμε. Ο Γιάννης δεν λέει να ξυπνήσει για κανένα λόγο. Γιατί ούτε ένα snooze δεν κάναμε. Τίποτα, δεν έχει φίλε. Τίποτα, ούτε έτσι για... In Soviet Russia, alarm snooze you. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε βάλει και μουσική έτσι για να είμαστε στο κλίμα. Λίγο είμαστε. Πόση ώρα θέλει snooze? Το κλασικό, το 15 λεπτό. 15 λεπτό. Γεια σας από το τρένο. Τι κάνεις ρε Γιάννη, παίρνεις φωτογραφία? Ποιος είναι αυτός? Είναι ξαδερφάκι του Μπόμπα Φετ. Είναι Γιώκο Όχι, Imperial Guards. Imperial Guards και Stormtrooper. Έχουμε πάρει τα wristband μας. Τι θα δούμε σήμερα? Θα δούμε αν το Daniels και τους δημιουργούς της EA που φτιάξανε το παιχνίδι. Battlefront. Ωστόσο η ουρά είναι λίγο τεράστια. Τουλάχιστον οι Star Wars fans δεν μπορούν να πούνε ότι δεν έχουν fans. Καλά, ναι. Εντάξει, η ουρά είναι τόσο μεγάλη γιατί δεν έχει ανοίξει ακόμα να μπούμε μέσα. Τουλάχιστον νιώθεις ότι δεν είσαι μόνος σου. Ναι, ναι. Σύμπαν. Σίγουρα. Αργότερα θα ξαναμιλάμε από μέσα. Άντε, πάει. Είμαστε... Πόση ώρα στην ουρά τώρα? Καμιά ωρίτσα πρέπει να είμαστε. Εγώ ήδη έχω κουραστεί, θες να φύγουμε. Πάμε να την κάνουμε. Δεν νομίζω. Είμαστε μέσα, μόλις μπήκαμε στο Star Wars Celebration. Γίνεται ένας ψιλοχαμός. Και εδώ έχουμε τις στολές. Έχουμε στολές από το Rogue One, Star Wars Story. Εδώ είναι οι Rebels. Βλέπετε, αυτή είναι η Jyn Erso, η βασική πρωταγωνίστρια. Αυτή εδώ πέρα. Jyn Erso. Only now, at the end, do you understand? And now, Ο Palpatine. it's time. Είναι αρκετά πιστικός, δηλαδή. Φίλε, είναι φανταστικός.
Σου αρέσει ο Παλπατά? We are doing a show in August, and the show is called Chewie's Mother-in-Law. So, this is Chewie. You can comment about your mother-in-law? No? Okay, he gave us a, he's not very happy. Thanks, Chewie. Chewie, you're the best. All right. Okay, cool. You look super good. Βασικά βίντεο σε έβγαζα τόση ώρα. Για το podcast. Oh my god, και είναι και η Μάντα. Το Django Fett. Django Fett? That's an imposter. Και ο πατέρας του. Το γράμμα στο Φιν. 2.000 Με λεπτά. το αίμα του συναδέλφου του Φιν, έτσι. Kylo Ren. Εδώ βλέπουμε την δηλωμένη μάσκα του Darth Vader. I will finish what you start. Show me. Show me the power of the darkness. Show me, grandfather. I will finish what you start. Πιλότοι και το TIE Fighter το έχουν παρκάρει εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ποιος τους έδωσε άδεια να παρκάρουν εδώ πέρα καταρχήν? Ναι. Πήγε να του πεις πώς, γιατί παρκάρεις εδώ το TIE Fighter σου? Να τους γράψω κλίση, φίλε. Galactic κλίση. Work on Broadway before you said it. Now the character, he's so iconic and well defined. Is it because you are a brilliant actor? Yes. Or did the suit dictate how he moved, how he behaved? Did that inform the character? It is a combination of both because there's no doubt it's about 17 pieces. That's Γεια και πάλι. Hello. Συνεχίζουμε εδώ πέρα στο Star Wars Celebration και περιμένουμε να μπούμε στο... Να μπούμε στο stage στο οποίο η Industrial Light and Magic, η εταιρεία που κάνει τα οπτικά εφέ για το Star Wars, κάνει μια παρουσίαση. κάνει μια παρουσίαση τέλος πάντων τι δουλειά κάνουν. Περιμένει αρκετός κόσμος εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είναι και χαμός σε τα άλλα stages, αλλά κάτι γίνεται. Δεν χρειαζόμασταν wristband για να δούμε εδώ. Ναι. Μπαίνουμε έτσι. Τώρα είμαστε μετά τον Anthony Daniels. Μετά κάτι burgers. Φάγαμε, ναι. Φαίνεται ότι τρώμε. Πώς σου φαίνεται μέχρι τώρα το Star Wars? Είναι φανταστικά. Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί εκτός από όλα αυτά τα ωραία πράγματα που βλέπουμε και αυτά που βλέπουμε, είναι λίγο πιο εύκολο να μιλήσει στον κόσμο γιατί έχεις ήδη κάτι κοινό, έχεις κάτι ήδη να πεις και βλέπεις ότι είναι όλος ο κόσμος πολύ φιλικός μαζί σου, παρόλο που δεν τους ξέρεις, και άμα τους μιλήσεις θα σου απαντήσουν με πολύ θετικό τρόπο και ευδιάθετοι να μιλήσουν, δηλαδή να σε αναστραφούν, να τους φωτογραφίσεις, να... Ναι. Εσύ, τι λες? Ναι, μου αρέσει πολύ το κλίμα και όλοι πολύ θετικοί, πολύ έτσι να σου μιλήσουν, πολύ καλή. Και ακόμα καλύτερη όταν τους παίρνεις βίντεο, που Ναι. τους αρέσει πάρα πολύ, ας πούμε, και δείχνουν ένα ενθουσιασμό, λες και νιώθουν stars. Ναι, κάναμε και είχαμε μια ιδέα και θα το δείτε. Θα το βάλουμε. Και δεν περιμέναμε να ανταποκριθεί ο κόσμος τόσο πολύ, αλλά μόλις λέγαμε ότι είναι για κανάλι YouTube, κατευθείαν Ναι, όλοι τους άρεσε πάρα 9 στις πολύ. 10 δεχόντουσαν. Οπότε θα το δείτε γι' αυτό. Ωραία, θα παίξει. Μπαίνουμε, άντε. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε να μπούμε στο stage. Τα λέμε αργότερα. And they have a song where Obi-Wan is telling Luke how his father died and stuff like that. You seen it? I'm gonna You should see it. You should see it because at some point R2 sings in that song. You should check it out. Wishes of, it's called Wishes of Love. Is it on YouTube? Yeah. It's really, really good. I'll have to check that out. Are you guys sort of everything is self from scratch? Yeah, I mean, well, this is all about Indian, so I Έχουμε έρθει στο τελευταίο πάνελ Για σήμερα, για σήμερα και για πάντα. γενικότερα. Όχι για πάντα, να ξανάρθουν του χρόνου. Δεν ξέρεις. Το οποίο είναι The Art of Star Wars The Force Awakens.
και πιστεύουμε θα δούμε κάποια concept arts από τους χαρακτήρες του Star Wars Awakens. Ωστόσο, εγώ τα έχω δει αυτά. Γιατί τα είχαν στον bonus DVD του Force Awakens. Εντάξει, δεν το δεις σε μεγαλύτερο χρόνο. Εγώ δεν τα έχω δει, παιδιά. Και να τώρα για ποιο λόγο δεν τα είδα, γιατί ήξερα ότι θα έρθουμε εδώ. Και θα τα πούμε μετά για την τελευταία μας βόλτα μέσα στο κέντρο. Και ίσως πιο μετά για ποτάκι, κάτι θα κάνουμε. Cheers. Get the mood again, like what's this place, and also like if the lightsaber's the only light source in the room, so we get that cool kind of like blue light on everyone. Μόλις τελείωσε το πάνελ. Το πάνελ ήταν το καλύτερο από όλα. Το καλύτερο πάνελ ήταν με τους... είναι ακόμα εκεί πέρα. Όλοι οι concept artists που κάνανε το concept art για το Star Wars. Είπανε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Δείξαν εικόνες που δεν υπάρχουν στα βιβλία. Κάποιες δεν υπάρχουν. Κάποια. Έχουμε φωτογραφίες, θα τις βάλουμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και μάθαμε πώς είναι η όλη διαδικασία μεταξύ των concept arts, αυτών που γράφουν ιστορία, του σκηνοθέτη, ποιο είναι το interaction, ποια είναι η διαδικασία. Ήταν ενδιαφέρον. Ήταν φανταστικό. Πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω ότι ήταν το καλύτερο. Οκ, πάμε να κάνουμε μια τελική βόλτα και να το κλείσουμε έτσι. Τελειώνει. Δυστυχώς τελειώνει. Μόλις τι έγινε. Πες. Μεγάλη στιγμή για οποιονδήποτε Star Wars fan. Μόλις είδαμε για πρώτη φορά από κοντά εκεί τον πίσω, Luke Skywalker, στο Millennium Falcon τη ρέπλικα. Δεν ξέρουμε τι έκανε, ήμασταν σε ένα πάνελ και βγήκαμε έτσι και μίλαγε στον κόσμο. Έκανε surprise, να το βρούμε στο ίντερνετ. Αλλά τον είδαμε από κοντά. Είδαμε τον Mark Hamill από κοντά. Εντάξει, εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο από αυτό το Star Wars Celebration. Τελείωσε με τον καλύτερο τρόπο, με τον καλύτερο χαρακτήρα, τον Luke από κοντά. Απίστευτο. Μόνο και μόνο άξιζε το ταξίδι. Αυτά. Κλείνουμε, πάμε να την κάνουμε. Τώρα τι άλλο. Ναι, τώρα τι άλλο, δεν είναι. Κάτι TIE Fighter. Έχουν βγάλει ανακοίνωση να φύγουμε και ο κόσμος ακόμα γυρνάει. Ποιος φεύγει, σιγά, κανείς δεν θέλει να φύγει από εδώ. Όταν να με βγάλουν με το ζόρι δεν φεύγουν. Μάλιστα. Ωραίο αυτό το AT-AT εδώ πέρα. Από πώς το είναι αυτό. Από πώς το, πόλος του AT-AT. Πάμε. Πες. Τώρα είναι σαν να έχεις πάει σε ένα trans party και είναι το σημείο του party που έχεις χαλαρώσει και απολαμβάνεις το... Είμαστε πάλι στη μεγάλη Σιγά σιγά θα δείξουν το The Force Awakens. The Force Awakens. Θα το δούμε όλο. Το βλέπω και μια 7η φορά στο σινεμά. Γιατί όχι. Ναι, είναι αλήθεια. Αυτή τη φορά θα κάτσουμε σίγουρα για το πρώτο μισάωρο, μετά δεν ξέρω. Ναι. Θες πάνω, άστα να τρέξει λίγο. Θες να λες που είναι στη σκηνή να πούνε τίποτα. Ναι, θα έρθει ο Mark Hamill εδώ και Φαντάζεσαι. θα πει τι θα ήθελε να πει στο τέλος της ταινίας. Να μιλήσει. Μπορεί να κάνει αυτό το με το μικρόφωνο, να αρχίσει να τραγουδάει. Ποιο αυτό με το μικρόφωνο. Που του δίνει άλλο το μικρόφωνο. Και τι λέει. I'm so excited. Όχι ρε, λέει... είναι τη Celine Dion το... Oh my god. Τέλος πάντων, θα το θυμηθώ. Εσύ τα ξέρεις αυτά, τα parodies. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Καινούργιο μου απόκτημα. Ωχ, Wristband. έβαλε τώρα... Είδες, το κατάλαβα. Και εδώ έχουμε λίγο R2D2. Δείξε τα υπόλοιπα σου αποκτήματα. Πήρα κάτι σημαίες. Σημαίες είπα, αφήσεις. Πήρα μια κούπα Star Wars Celebration να πίνω τον καφέ μου.
Πήρα κάτι μπουζάκια για τα πολύ όμορφα αγαψάκια μου. Λοιπόν, να σου πω. Ωραία τα ψώνια σου, αλλά πρέπει να γίνουν το unboxing του Τσιουμπάκα. Αμάρμα αυτό το Τσιουμπάκα. Άρα να το κάνουμε Θα να γίνει unboxing να ξεμπερδεύουμε. τελειώνει. Λοιπόν. Τον οποίο ούτε καν τον πήρες από εδώ, έτσι. Τον έφεσα από εδώ. Αυτός ο Τσιουμπάκα είχε έρθει από την Ιαπωνία Ταξιδέψει. στη Γερμανία Πιο πολύ και θα από γίνει το unboxing στο μέσο- Λονδίνο. Λοιπόν, αυτό μου τον έκανε εδώ η Αγιούμι. Πρέπει να τον ανοίξω. Η Αγιούμι είναι από Αθηναία, είναι. Η Αγιούμι είναι κάτοικος Τατουίν. Με vapor farming και τέτοια. Λοιπόν, έχει πολύ sellotape. Vapor farming. Ο Λούκα ήταν vapor farmer. Κάτι με τέτοια δεν είναι. Λοιπόν, Όταν μια γυναίκα σου κάνει δώρο Star Wars, πρέπει να το εκτιμήσεις αυτό το πράγμα. οτιδήποτε δεν θα κάνει δώρο μια γυναίκα να το εκτιμήσεις. Όχι, μπορώ να σκεφτώ κάποια δώρα που όμως θα μην το εκτιμήσεις. Να μου σου κάνει ένα αποχημωτή για παράδειγμα. Γιατί? Το χειρότερο unboxing του κόσμου. Εντάξει, δεν έχει γίνει με απόλυτη Κατακρεουργήσει τη συσκευή. ευλάβεια. Λες αυτή η συσκευασία να είναι Συσκευασία. ανεκτήμητη μετά από 30 χρόνια. Δεν ξέρεις, μπορείς να γίνεις διάσημος. Είδες οι άλλοι πως 1.800 ευρώ η συσκευασία. Ναι, είδαμε παιδιά κάτι συσκευασίες που δεν είχε τίποτα καν παιχνίδι μέσα. Δεν είχε το παιχνίδι, είχε. Κάτσε να τους το δείξουμε να καταλάβουν. Θα τους το δείξουμε να καταλάβουν. Αλλά σε αυτό ήταν ιδιαίτερο, ήταν το πρώτο. Ήτανε τα πρώτα, ήταν από το 70 κάτω, ξέρω εγώ. Πότε βγήκε το πρώτο. Ήτανε τότε νομίζω που δίνανε συσκευασίες για τα δώρα, για τα παιχνίδια που θα βγουν. Που δεν είχαν προλάβει να τα Λοιπόν, εκτυπώσουν ακόμα. είναι επίσημο. Είναι πλέον επίσημο. Μετά από 6 μήνες, ο Τσούι έχει γίνει unboxing, παιδιά. Ορίστε. Έγινε unboxing του Τσούι. Δεν κάνει και τη φωνή. Οκ. Και θα παρουσιάσουμε την Αγιούμι, μας έστειλε από την Ιαπωνία. Είναι fan του show. Γεια σου Αγιούμι. Και λοιπόν που λες αυτό που λέγαμε πριν, ότι αυτό το πράγμα εδώ τίποτα, χωρίς το παιχνίδι μέσα 1.800 λίρες. 1.800 2.000 ευρώ, μόνο το κουτί πουλ ήταν από ένα πολύ Ήταν παλιό. ένα Java. Ναι, ένα Java ήταν. Νομίζω ότι είναι να το καλύτερη κρατήσεις, επένδυση να το κρατήσεις. για 2.000 ευρώ. Όχι, για 30 χρονιά. Μπορείς να σκεφτείς κάτι άλλο. Για 30 χρονιά υπάρχει κάτι που μπορείς να το πάρεις σε 10 ευρώ και να σου γίνει 2.000 σε 10 χρονιά. Μπορείς εσύ να βρεις ένα χαρτί που είναι 25 χρονών και να κοστίζει πιο πολύ. Ξέρω εγώ, ναι. Τι. Η δήλωση της ανεξαρτησίας της Αμερικής. Δεν είναι 20 χρονών. Είναι 200. Το ίδιο είναι. Εννοείς ότι είναι καλή επένδυση. Να αγοράζεις Star Wars φιγούρες και μεμορabilia. Εντάξει, ξέρω εγώ. Μπορεί. Ενδεχομένως. Ο Τσούι φωτίζει. Στα απόκριφα σημεία. Ωραίος είναι. Είναι Lego Chewy, αλλά είναι Chewy. λίγο πιο λαβραδωμένο Lego. Δεν είναι ό,τι συνηθισμένο μέγεθος. Ναι, είναι με Lego μεγάλο. King size Lego. Πήρα και εγώ κάτι ωραίο, θέλω να το δείξω αυτό. Δείξτε. Πήρα επιτέλους κάτι που έψαχνα στο ίντερνετ και δεν το έβρισκα εύκολα. Πρωτοπουκία Imperial Guards. Κάτω. Δεξιά. Ωραία. Πολύ ωραία. Πρωτοπουκία είναι μια ιαπωνική εταιρεία που βγάζει Star Wars και άλλα. Και αυτά είναι τα 1/10 μοντέλα τους. Έχω επίσης έναν Darth Vader και έναν Darth Maul. Και αυτοί οι κύριοι είναι για να συνοδέψουν έναν άλλο κύριο,
Αλλά αυτό σε άλλο podcast. Ναι, θα γίνει unboxing. Θα γίνει unboxing. Royal Guard Tupac. Είναι Tupac, είναι rappers, Royal Guard rappers. Imperial Rappers. Αυτά. Τα ψώνια, εγώ δεν ψώνισα τίποτα, αλλά ήμουνα υποστηρικτής στα ψώνια. Ήταν πολύ κρίσιμη συμβολή του Νίκου. Καθόμουν και ο Γιάννης ψώνιζε. Μου έδωσε το χρόνο μου να ψωνίσω. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος της εμπειρίας μας. Είναι η ώρα να φύγουμε από το Shell, όπου είδαμε και την ταινία. Ναι, είδαμε μισή ώρα από το Force Awakens. Σε ποιο σημείο φύγαμε? Στα αναθεματισμένα αναγραφτάς. Εκεί που βγήκαν τα Rastars, λέμε εντάξει. Και έφυγε κι άλλος κόσμος, όχι Ναι, μόνο εμείς. φύγανε πολύ. Σε κάθε σημείο που περίμενα χειροκρότημα, έπεσε χειροκρότημα. Ναι. Εγώ. Και σε μερικά σημεία που δεν περίμενες. Στο ψωμί, για παράδειγμα. Ναι, όταν κάποιος πίναγε. χειροκροτήσανε το ψωμί της Rey. Το μεγαλύτερο χειροκρότημα το φάγε μετά το Han Solo. Τι θα λέγεις? Millennium Falcon. Millennium Falcon και μετά ο BB-8, εγώ νομίζω. Ναι, και ο BB-8 στην αρχή, ναι. Ή η Rey. Ποιος έβαγε πιο πολύ, η Rey ή η BB-8? Από μένα η Rey σίγουρα. Τώρα, επειδή φώναζα πολύ δυνατά, δεν άκουγα. Μάλιστα. Εμπειρίες, εντυπώσεις. Πολύ ωραίο event. Για μένα το κυριότερο είναι χάρη στους cosplayers. Ναι. Οι cosplay, το να βλέπεις cosplayers είναι το καλύτερο. Ναι. Στα πάνελ ήταν ωραία. Δίνουν πολύ ενέργεια οι cosplayers. Δεν θα ήταν τίποτα χωρίς. Ναι, δεν θα ήταν τίποτα γιατί μπαίνεις και τους βλέπεις και είσαι στον κόσμο του Star Wars κατευθείαν. Οπότε δεν χρειάζεται να σκεφτείς κάτι άλλο, είσαι κατευθείαν στον κόσμο του Star Wars. Ναι. Και τα πάνελ ήταν ωραία, ειδικά το art με τους καλλιτέχνες ήταν τρομερό. Πάρα πολύ καλό. Τα merchandise πάρα πολύ ωραία που είχαν. Και γενικά η διοργάνωση ήταν φανταστική. Δεν σε κούρασε πουθενά κάτι. Ναι, η ατμόσφαιρα τέλεια. Απλά μεγάλη, ξέρω εγώ, τα booths τεράστια. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Δεν ξέρω, εντάξει, εγώ δεν έχω μεγάλη εμπειρία από τέτοια conventions, αλλά σαν πρώτη εμπειρία νομίζω ήταν πολύ καλή. Έχεις κάποιο παράπονο? Όχι. Δεν θα το έλεγα. Και ακόμα και στις ουρές που περιμέναμε ήταν πολύ οργανωμένες. Δηλαδή, και ήταν και ωραία. Και νομίζω δεν περιμέναμε πιθανά πάνω από μισή ώρα. Όχι, ναι. Ίσως το πρωί στην είσοδο που άργησαν λίγο. Αργήσαν λίγο να ανοίξουν το πρωί. Αλλά εντάξει, τώρα αυτό είναι μέσα στα πλαίσια. Γενικά πολύ κέφι. Εγώ είμαι αρκετά κουρασμένος. Είμαστε από εδώ, είμαστε 15 ώρες ουσιαστικά εδώ πέρα. Πανικός γινόταν τέλος πάντων. Τώρα είναι σε φάση κάλμα, πιο πολλοί έχουν φύγει. Οι περισσότεροι έχουν φύγει, αλλά κάποιοι πίνουν ακόμα κάτω. Ναι. Οπότε ναι, στο επόμενο. Και τώρα πλέον πάλι θα χωρίσουμε. Τα επόμενα μας είναι το πρώτο podcast που είμαστε μαζί. Εντάξει, ελπίζω να το ξανακάνουμε κάποια στιγμή. Τα καταφέρουμε. Να βρεθούμε για κάποιο λόγο. Πολύ ωραία εμπειρία. Καλά περάσαμε. Οπότε στο επόμενο podcast. Όποιος βλέπει, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Και να έρθετε. May the force be with you. Bye bye.